Ο Ιωάννης Ζαρταλούδης γεννήθηκε στις 14 Ιουνίου 1925 στον Πειραιά. Οι γονείς του απέκτησαν άλλους 3 γιους και μία κόρη. Η καταγωγή της οικογένειάς του ήταν από τη Βολισσό της Χίου. Ο παππούς του Ιωάννης ήταν μέγας ευεργέτης της Βολισσού, χρηματοδοτώντας την ανέγερση του δημοτικού σχολείου του χωριού. Ο πατέρας του Σωτήριος ήταν επιχειρηματίας στον Πειραιά. Μετά τις εγκύκλιες σπουδές του, εισήχθη στην τότε βιομηχανική Πειραιώς, από όπου αποφοίτησε ως οικονομολόγος. Επαγγελματικά, σταδιοδρόμησε στη μεγάλη πολυεθνική φαρμακευτική εταιρεία Abbott, της οποίας υπήρξε εξέχων στέλεχος. Σε μια εποχή που οι εταιρείες δεν ήταν πολύ οργανωμένες, εκείνος πρωτοστάτησε στη δημιουργία του τμήματος προσωπικού και ο ίδιος έγινε ο πρώτος προσωπάρχης. Γνώριζε προσωπικά έναν τους υπαλλήλους της εταιρείας και ενδιαφερόταν για όλες τις ανάγκες τους, ακόμα και εκείνες που δεν αφορούσαν άμεσα στη σχέση τους με την εταιρεία. Με δικές του ενέργειες, η εταιρεία κάθε καλοκαίρι νίκιαζε τουριστικά καταλύματα ανά την Ελλάδα και παρήχε στο προσωπικό της δωρεάν διακοπές με την οικογένειά τους. Αργότερα, όταν συνταξιοδοτήθηκε, ζήτησε από τη διοίκηση να συνεχίσει να δουλεύει για 4 μήνες τη θερινή περίοδο, ώστε να επιμελείται ο ίδιος της συγκεκριμένης παροχής και να επωφελούνται οι υπάλληλοι της εταιρείας. Ο Ιωάννης Ζαρταλούδης, από τα μαθητικά του χρόνια, συνδέθηκε με το χριστιανικό έργο. Διετέλεσε ομαδάρχης στις πρώτες κατασκηνωτικές περιόδους στον Χμό, στην Αγία Παρασκευή και αργότερα στην κατασκήνωση του Παρνασσού. Μεταξύ άλλων, είχε ομαδόπουλο και τον ίν Αρχιεπίσκοπο Αλβανίας, κύριο Αναστάσιο, ο οποίος έτρεφε και τρέφει ιδιαίτερη εκτίμηση στο πρόσωπό του. Η σχέση αυτή άνοιξε τους δρόμους για το μετέπειτα ιεραποστολικό έργο της ΧΦΕ στην Αλβανία από το 1991 και μετά. Ως Πειραιώτης, ο Ιωάννης Ζαρταλούδης αγαπούσε τον Πειραιά και πρωτοστάτησε στην ίδρυση του Πειραϊκού Φάρου, ενός από τα συνεργαζόμενα χριστιανικά σωματεία του Αποστόλου Παύλου, το οποίο προσέφερε και προσφέρει ακόμα πολλά στην πόλη του Πειραιά. Ως μέλος του Ορθόδοξου Ιεραποστολικού Σωματείου Πειραϊκός Φάρος, αισθάνομαι την ανάγκη να μεταφέρω το γεγονός ότι ο Γιάννης Ζαρταλούδης, ως γνήσιος Πειραιώτης, έβαλε την υπογραφή του για την ίδρυση αυτού του σωματείου, πάλεψε για να μεγαλώσει αυτό το σωματείο και να βρεθεί στο σημείο που βρίσκεται. Σε αυτόν εδώ το χώρο, γιατί εδώ που σας μιλάω είναι μια αίθουσα που γίνονται οι ομιλίες εδώ και πάνω από 35 χρόνια στον Πειραϊκό Φάρο, έχει αφήσει το στίγμα του διοργανώνοντας ομιλίες, διοργανώνοντας ημερίδες, έχοντας αφήσει πράγματα δικά του, όπως είναι το πιάνο που φαίνεται πίσω μου, έχοντας αφήσει πολύ περισσότερο όμως τις ιδέες του. Γιατί είχε πάρα πολλές ιδέες, όπως γνωρίζετε όλοι, και προσπαθούσε να τις μεταλαμπαδεύσει στους άλλους και να τις αναπτύξει, κερδίζοντας από τον τρόπο και τη σκέψη των υπολείπων, μη θεωρώντας ότι ο ίδιος είναι κάποια αυθεντία. Μία από τις προτάσεις που είχε πει κάποια στιγμή για τον Πειραϊκό Φάρο και μία από τις θελήσεις που ήθελε να γίνει στον Πειραϊκό Φάρο ήταν και να παρεκκλήσει. Το παρεκκλήσει το έχουμε κάνει εδώ και κάποια χρόνια, βέβαια δεν το πρόλαβε ο ίδιος, αλλά είμαι σίγουρος ότι όπου και να βρίσκεται θα είναι χαρούμενος για αυτό που έχει γίνει. Γιατί το είχε οραματιστεί και ο ίδιος και το είχε ονειρευτεί και το είχε φανταστεί. Αυτό που θέλω να πω επίσης είναι το γεγονός ότι όταν προετοίμαζε με νέους κάποια ομιλία, έβαζε πάρα πολλές ιδέες δικές του. Εννοείται ότι ήταν σε συζήτηση με τα μέλη, τους φοιτητές που τους υπεραγαπούσε και άκουγε τις γνώμες τους και προσπαθούσε για το καλύτερο αποτέλεσμα. Έβαζε πάρα πολλές ιδέες, είχε πολύ μεγάλη εμπειρία και πάντα είχε κάτι παραπάνω και κάτι ξεχωριστό να δώσει για τις ομιλίες που ετοίμαζε.
Παρ' όλα αυτά, επειδή είχα τύχει σε μια συγκεκριμένη ομιλία για την προετοιμασία της, θυμάμαι ότι υπήρχαν κάποιες αντιρρήσεις για το τι θα γίνει τελικά. Ο Γιάννης Ζαρταλούδης είχε τις δικές του ιδέες, τις δικές του προτάσεις και φυσικά οι νεότεροι είχαν τις δικές τους. Κάποια στιγμή, ενώ ήταν οφθαλμοφανές ότι οι προτάσεις του Ζαρταλούδη ήταν σίγουρα προς όφελος αυτής της ομιλίας και για να γινόταν πολύ καλύτερη, ο ίδιος έκανε πίσω και άφησε να γίνει ομιλία με τις προτάσεις των φοιτητών. Η εκδήλωση πήγε καλά. Όταν μετά με ρώτησε τη γνώμη μου, γιατί πάντα το έκανε, ρωτούσε τους ανθρώπους μετά τα γεγονότα, γιατί ήθελε να δει πώς θα μπορούσε κάτι να γίνει πολύ καλύτερο. Εγώ του είπα τη γνώμη μου φυσικά και κατέληξα όμως να του ρωτήσω, κύριε Γιάννη, γιατί δεν κάνατε αυτό που είχατε προτείνει εσείς και που σίγουρα θα ήταν καλύτερο? Και η απάντησή του με αποστόμωσε. Μου είπε, Τάκη μου, αυτό που είχε μεγαλύτερη σημασία σαν παράδειγμα, περισσότερο και από την ομιλία, περισσότερο και από το τι θα γινότανε, ήταν να δώσω εγώ το παράδειγμα της ταπείνωσης. Ενώ εγώ γνώριζα ότι θα ήταν καλύτερο με την ιδέα τη δική μου, έπρεπε να κάνω πίσω και να ταπεινωθώ για να μπορέσει να πάρει το πραγματικό νόημα οι φοιτητές, ο φοιτητής ο συγκεκριμένος και άλλοι φοιτητές, ότι αυτή τη στιγμή αυτό που γίνεται είναι μεγαλύτερο από αυτό που θα γινόταν και θα ήταν ίσως πιο καλέσθητο ή πιο ευπαρουσίαστο. Η έννοια της ταπείνωσης και το παράδειγμα πραγματικά ήταν αυτό που μίλησε περισσότερο από κάθε λόγο. Και αυτό το κουβαλάνε όλοι όσοι ήταν σε εκείνη την ομιλία για χρόνια. Ο τομέας όμως του χριστιανικού έργου στον οποίο διέπρεψε και έδωσε όλες του τις δυνάμεις μέχρι το θάνατό του ήταν η Χριστιανική Φοιτητική Ένωση. Για πολλές δεκαετίες διετέλεσε υπεύθυνος ή συνυπεύθυνος της ΧΦΕ μαζί με άλλους συνεργάτες. Ποιος δεν θυμάται τον χαρακτηριστικό βηματισμό του στο διάδρομο του 4ου ορόφου όταν εκείνος ερχόταν σε κάποια συνάντηση? Πάντα χαμογελαστός, ευγενής, αρχοντικός, έσπευδε να χαιρετήσει διαχειραψία στους πάντες. Να βρει έναν τρόπο να σπάσει ο πάγος, να ανοιχτεί σε καθέναν, να τον γνωρίσει, να τον συμβουλεύσει, να τον προσκαλέσει σε μια πνευματική ευκαιρία ανάλογη με τα ενδιαφέροντά του. Πάντα επεδίωκε το ανώτερο, το κοπιαστικό, απαιτητικός όταν έκρινε ότι υπήρχαν οι δυνατότητες για το καλύτερο. Αυτό που μένει να θυμόμαστε πάντοτε από το Γιάννη το Ζαρταλούδη ήταν ότι ήταν ένας άνθρωπος πολύ αφοσιωμένος στη ΧΦΕ, στους νέους, στο χριστιανικό έργο. Το έβλεπε με την ίδια συστηματικότητα και επιμονή και αφοσίωση που έβλεπε και τη δουλειά του. Δεν το θεωρούσε κάποια έτσι παράλληλη δραστηριότητα, σε βαθμό που καμιά φορά ήταν απαιτητικό, μάλλον συνέχεια ήταν απαιτητικό από όλους, και αυτό ήταν καλό, γιατί κάποιον νέο άψητο ερχόταν και του έλεγε ότι ξέρεις, εσύ έχεις ευθύνη για το τι θα κάνεις ως προς την κοινωνία και ως προς τους αδελφούς σου. Δεν ανεχόταν τα ξαναζεσταμένα πράγματα, δεν ανεχόταν οτιδήποτε λιγότερο από αυτό που έλεγε θα σπάσει κόκαλα, και ήταν ένας άνθρωπος που μας έβαζε σε ένα τρόπο σκέψης και ανεχόταν όλες τις διαθέσεις μας για να πει ο καθένας τη γνώμη του και μετά να την αξιολογήσει κιόλας, τι συνεισφορά είχε. Ακούραστος εμπνευστής και καθοδηγητής των φοιτητών, προσφέροντας απλόχερα τις γνώσεις του και χρησιμοποιώντας τα πολλά του χαρίσματα,
Πάντοτε με ταπείνωση, ο κύριος Γιάννης ήξερε να αξιοποιεί τα τάλαντα του συνομιλητή του, να τα υποδεικνύει και να βοηθάει να καλλιεργηθούν, προτείνοντάς του και κάποια διακονία στο χριστιανικό έργο που πίστευε ότι είναι κατάλληλη για αυτόν. Από τα κύρια χαρακτηριστικά του κυρίου Γιάννη ήταν η διακριτικότητα και η λεπτότητα, αρετές που πολύ δύσκολα μπορούν να συνδυαστούν με την αισθητική και την οργανωτικότητα. Κάποτε είχε δημιουργηθεί ενόχληση στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΧΦΕ με μια καθαρίστρια του κτηρίου, η οποία άφηνε σε ένα σημείο στις τουαλέτες κουβάδες, σκούπες και σφουγγαρίστρες. «Κύριε Γιάννη, ας τις πούμε κάτι επιτέλους. Δεν μπορεί να έχουν εικόνα αποθήκης οι τουαλέτες». Εμείς. Η δική του λεπτότητα όμως έβρισκε πάντα έναν άλλο τρόπο για να πετύχει το αποτέλεσμα, χωρίς να πικράνει ή να φέρει σε δύσκολη θέση. Το πρόβλημα λύθηκε χωρίς να γίνει παρατήρηση στην καθαρίστρια, όταν μια μέρα ο ίδιος τοποθέτησε στη θέση των κουβάδων ένα τραπεζάκι με μια γλάστρα με λουλούδια. Ο χώρος κατελήφθη από τα λουλούδια, η καθαρίστρια βρήκε άλλο σημείο να τοποθετεί τα πράγματά της και το πρόβλημα λύθηκε για πάντα. Ήταν το δικό του αγιογραφικό για το «πάντα ημών εν αγάπη γινέστο». Όσοι τον γνωρίσαμε, έστω και λίγο, διδαχθήκαμε πολλά τέτοια αγιογραφικά από τον κύριο Γιάννη. Δεν θα ξεχάσω, ήτανε το τελευταίο καλοκαίρι της ζωής του, στην κατασκήνωση της Χίου. Παρά το ότι δεν μπορούσε όχι μόνο να μιλήσει, αλλά ούτε και να καταπιεί, εκείνος ήρθε, ταξίδεψε με το καράβι, στην κατάσταση στην οποία ήτανε, με υψηλό πυρετό και όχι μόνο, και έφτασε στη Χίο για να βλέπει τα παιδιά, να τους προσφέρει με νοήματα πλέον, και σε κάποια στιγμή έχουμε φτιάξει ένα βραδινό φαγητό, ιδιαίτερα ομόλογο προσεγμένο, γιατί ήταν εκτός των άλλων η μέρα που θα ερχόταν ο Μητροπολίτης Χίου να φάει μαζί μας το βράδυ στο τραπέζι. Έχω περάσει από μπροστά του, κάθεται σε μία καρέκλα, από τις λίγες δυνάμεις που είχε, ωστόσο παρευρίσκεται και στο τραπέζι και στην κουζίνα, παντού, διακριτικά πάντα. Περνάω 2 πιάτα από αυτά που επρόκειτο να φάνε στη συνέχεια. Με σταματάει, τα ξαναβλέπει και μου κάνει, επειδή δεν μπορούσε να μιλήσει, αυτός ήταν ο Ζακαρούδας. Έβαζε την υπογραφή του με τη ματιά του, με τις λέξεις που δεν μπορούσε να πει, αλλά μας έδειχνε έτσι πόσο πολύ αγαπούσε αυτά τα παιδιά που προσφέρουν στις ομάδες και ύστερα θα συνεχίσουν στη ζωή, γιατί αυτό τον ένοιαζε, πως περισσότερα παιδιά θα συνεχίσουν στη ζωή δρόμο ευλογημένο. Ο σεβασμός του ήταν αμέριστος σε όλους και η υπομονή του στην ανοριμότητα της ηλικίας μας μεγάλη. Είχε πνεύμα θυσίας και ενδιαφέρον προσωπικό, πατρικό, αδελφικό και ανιδιοτελές για κάθε έναν ξεχωριστά. Τον ένοιαζε να μας βοηθήσει υλικά, ηθικά, πνευματικά. Πάντα και σε κάθε επίπεδο με διάκριση. Η γνωριμία μου με τον κύριο Ζαχταλούδη έγινε το 1973, τότε ήμουν δευτεροετής φοιτητής ιατρικής. Και συνδεθήκαμε πιο πολύ στην εξόρμηση που έγινε τότε στην Καρδίτσα τα Χριστούγεννα του 1973. Τότε είδε ότι ασχολούμαι με τη φωτογραφία και αυτό ήταν μια αιτία να συνδεθούν πιο πολύ. Το 1974, όταν έγινε η τουρκική εισβολή, εγώ ήδη ήξερα ότι είχα προβλήματα οικονομικά και ο ίδιος μου πρότεινε να γίνω υπάλληλος Σάμποτ. Χωρίς κανένα προσόν, ήμουν απλώς τριτοετής φοιτητής ιατρικής,
ο ίδιος όμως θεώρησε υποχρέωση ότι έτσι μπορούσε να προσφέρει σε μένα, από μόνος του. Και με προσέλαβε σαν κλητήρα στην Άμποτ, στο γραφείο του, και όταν με ρωτάνε τι έκανε δηλαδή, λέω έβγαζα τη γλώσσα μου και έβαζε τα χαρτόσημα ο Ζαρταλούδης. Ο κύριος Γιάννης ήταν πάντοτε ευρηματικός. Κάθε ομιλία, κάθε αγιογραφικό, κάθε παρουσίαση, κάθε εκδήλωση, είτε την πραγματοποιούσε εκείνος, είτε την ετοιμάζαμε εμείς, ήθελε να έχει φρεσκάδα και να κεντρίζει το ενδιαφέρον του ακροατή με διάφορους τρόπους. Ο κύριος Γιάννης, όπως τον λένε τα παιδιά και όχι μόνο, και εμείς, είχε υψηλή αισθητική. Θα σας πω ένα στιγμιότυπο από μία ομιλία του που έκανε στον Πειραιά και είχα πάρει εγώ από κάποιους άλλους μία πρόσκληση και πάω για να ακούσω την ομιλία. Δεν θυμάμαι το θέμα. Λοιπόν, είχε μετατρέψει όλη την αίθουσα σε ένα δωμάτιο σπιτιού με πράγματα, τραπεζάκια, βάζα, γωνιές, για να αισθανθούμε οικία, για να αισθανθούμε ότι είμαστε μία παρέα, και αυτό το είχε καταφέρει γιατί είχε διαθέσει την υψηλή αισθητική του, την ευχάριστη διάθεσή του, την είχε γράψει, νομίζει κανείς, επάνω στα πράγματα, βάζοντας 2 καρέκλες με ένα τραπέζι, λουλουδάκια, τα γυαλιά και το βιβλίο ενός που κάποτε διάβαζε γιατί ήταν τσαλακωμένες οι σελίδες του βιβλίου, και αυτό σε έκανε ακόμη πιο εύκολο να παρακολουθήσεις όχι την ομιλία, αλλά τη συζήτηση και να γίνεις ένα με τη συζήτηση. Το είχε αυτό, να μην κάνει ομιλία, να κάνει συζήτηση και να είναι πολύ πολύ κοντά σου. Κατά την ετοιμασία μιας εκδήλωσης, πολλές φορές διαφωνούσαμε έντονα. Σε έναν φοιτητικό σύλλογο όπως η ΧΦΕ, αλίμονο αν δεν υπήρχε ζωντάνια. Όταν όμως η ορμή της νιώτης μας πήγαινε να ανάψει φωτιές, εκείνος τις έσβηνε με μια φράση του καθηγητή Τσιριντάνη: «Καλύτερα αποτυχία εν τη ενότητη, παρά επιτυχία εν τη διασπάση». Σε αυτό όμως που ήταν μοναδικός, ήταν οι προβολές slides. Δεινός φωτογράφος ο ίδιος από τα νεανικά του χρόνια, χρησιμοποιούσε τον φωτογραφικό του φακό σαν εργαλείο, ώστε να φωτίσει μια άλλη πλευρά αυτού που βλέπαμε εκ πρώτης όψεως, δίνοντας πάντοτε ένα πνευματικό μήνυμα. Οι προβολές με τα slides του θα μας μείνουν αξέχαστες στη μνήμη μας. Όλοι θυμόμαστε τις 4 εποχές, από τη σιγουριά του μόλου στην πρόκληση του ορίζοντα, τα σύγχρονα είδωλα, αυτός ο άνθρωπος ο μικρός, ο Μέγας, τα εικονοστάσια, το Ανθήτο η έρημος και τόσες άλλες σειρές προβολών που ετοίμαζε με φωτογραφίες του, συνοδεύοντάς τες ενίοτε και με μουσική, ώστε να εντυπωθεί το μήνυμα στο μυαλό. Από τα μαθητικά μου χρόνια ενθυμούμε τις επισκέψεις του Ιωάννου Ζαρταλούδη στην κατασκήνωση στον Παρνασσό και σε άλλα μέρη και τις προβολές φωτεινών διαφανειών, slides, που έκανε με ιδιαίτερη επιτυχία. Είχε μια επιδεξιότητα να κάνει ομιλίες με τη χρήση των slides. Πνευματικά θέματα και νοήματα τα προέβαλε με τη μηχανή προβολής, κάνοντάς τα απτά και κατανοητά με το οπτικό φωτογραφικό υλικό του που συνέλεγε και δημιουργούσε τόσες δεκαετίες. Πολλές από τις φωτογραφίσεις του ήταν, τα λέγαμε, στημένες, σχεδιασμένες, σκηνοθετημένες. Αυτό όμως αποδείκνυε ότι ο Ιωάννης Ζαρταλούδης έβλεπε με άλλο μάτι ό,τι έβλεπε και το συνέδεε πάντοτε με πνευματικές έννοιες και αλήθειες. Κάποτε μου είχε προσφέρει από κάποιο περιοδικό μια φωτογραφία, έναν πίνακα ζωγραφικής, απεικόνιζε, με ένα πουλί που έσπαζε ένα τζάμι παραθύρου για να χυθεί στην ελευθερία του ανοιχτού πελάγου. «Σκέψου το», μου είχε πει, «φιλοσόφησέ το». Οι φωτογραφίσεις του ήταν μια εντελεχής παρατήρηση του περιβάλλοντος, φυσικού και ανθρωπίνου, αλλά έκρυβε και μια σπουδή εσωτερικότητας, η οποία έπαιρνε σάρκα και οστά
μέσα από τη δυσδυτική ματιά του. Ο τομέας της ΧΦΕ στον οποίο έδωσε το μεγαλύτερο βάρος, και όχι άδικα, ήταν οι εξορμήσεις αγάπης στα σύνορα. Από το 1960 και έκτοτε κάθε χρόνο και μέχρι σήμερα γίνονται αυτές οι εξορμήσεις με σκοπό την υλική και πνευματική ενίσχυση της ελληνικής επαρχίας και κυρίως των ακριτικών περιοχών. Ηθήνων νους στις περισσότερες από αυτές τις εξορμήσεις ήταν ο Ιωάννης Ζαρταλούδης, ο οποίος κατήφθηνε και βοηθούσε τους φοιτητές να καταλάβουν πόσο σημαντική είναι μια τέτοια προσπάθεια και πόσο μεγάλο όφελος έχει για τους κατοίκους των χωριών και των πόλεων που επισκέπτονταν. Προσπαθούσε να μας εμπνεύσει την ανιδιοτελή προσφορά στο συνάνθρωπο ακόμα και όταν δεν τον γνωρίζουμε. Παράλληλα όμως, μας εξηγούσε ότι τα ωφέλη που τελικά κερδίζουμε εμείς οι ίδιοι είναι πολύ περισσότερα συγκρίνοντάς τα με την μικρή θυσία χρόνου που κάνουμε για αυτήν τη διακονία. Τέτοιες μέρες κάθε χρόνο, ο τέταρτος στο Καρίτσι έπαιρνε φωτιά. Φοιτητές πηγαινοέρχονταν, ετοίμαζαν θέματα, συγκέντρωναν τρόφιμα και δώρα, πλαστικοποιούσαν εικόνες. Εκείνος, αφανής μαέστρος, συντόνιζε την ορχήστρα, αφιερώνοντας πολύ χρόνο και κόπο σε συνεννοήσεις ώστε να ωφεληθούν εξίσου και οι ακρίτες και οι συμμετέχοντες φοιτητές. Και βέβαια, κάθε φορά που έβλεπε ότι η επιθυμία μας να οργανώσουμε προσέκρουε στο οικονομικό, πάντα βρισκόταν ένας κύριος που τάχα είχε δώσει μια δωρεά προς τη ΧΦΕ για τις ανάγκες της εξόρμησης. Σαν γιατρός χρειάστηκε να τον κουράρω και όταν τελείωσε και λοιπά μου είπε για την αμοιβή, βέβαια, εντάξει, ήταν λίγο. Αλλά μετά από κάποιο διάστημα, κάποιες μέρες, μου ήρθε μία απόδειξη ότι είχα δώσει εγώ δωρεά στη ΧΦΕ. Τότε κατάλαβα ότι ήταν η αμοιβή που νόμιζε ότι πρέπει να με δώσει. Πολύ περισσότερη βέβαια από αυτού που θα ζητούσα καν, αλλά θεώρησε ότι η αμοιβή μου ήταν μία προσφορά στη ΧΦΕ και μάλιστα με το δικό μου όνομα. Δεν φαινόταν καν ότι εκείνος πρόσφερε τα λεφτά. Ένα περιστατικό θέλω να μοιραστώ μαζί σας που είναι χαρακτηριστικό για τη συνεργασία που είχαμε με τον Γιάννη Ζαρταλούδη. Ήταν καλοκαίρι του 2001. Μόλις είχαμε εκλεγεί στο Συμβούλιο και είχα μεγάλο ενθουσιασμό. Και ξεκινήσαμε την θητεία μας με ένα λίγο περίεργο τρόπο. Κάνουμε την πρώτη συνάντηση μαζί του και του λέμε: «Κύριε Γιάννη, οι φοιτητές δεν έχουμε ένα χώρο συνάντησης μέσα στο Καρίτσι. Ενώ ο χώρος στον 5ο είναι ένας χώρος συγκέντρωσης, στον 4ο δεν έχουμε που να κάτσουμε να βρεθούμε. Δεν ξέρω πόσο από σας θυμούνται την παλαιότερη διαρρύθμιση του 4ου ορόφου. Η αίθουσα των ομιλιών ήταν μακρόστενη και πρακτικά δεν υπήρχε χώρος συνάντησης ζεστός. Του λέμε: θέλουμε να τα αλλάξουμε όλα. Θέλουμε να γκρεμίσουμε τοίχους, να αλλάξουμε το πάτωμα, την κουζίνα, τη διαρρύθμιση, τα παράθυρα. Στην αρχή φαινόταν σαν κάτι επιθετικό. Θα μπορούσε κάποιος να πει: για σταθείτε ρε παιδιά, τόσοι πέρασαν πριν από εσάς και δεν είχαν πρόβλημα. Και έρχεστε τώρα εσείς να μας πείτε ότι δεν σας κάνει. Ωστόσο αυτός μας άκουσε. Και όπως μας άκουγε πάντα. Και ανέλαβε το δύσκολο έργο. Να μιλήσει με τον υπεύθυνο του κτηρίου, θυμάμαι ότι ήταν ο κύριος Ιατρίδης, αλλά και με τα υπόλοιπα σωματεία, ώστε να τους πείσει για την αναγκαιότητα της συγκεκριμένης αλλαγής. Και ενώ όλοι νόμιζαν ότι θα υπήρχαν αντιρρήσεις, είχε ένα απίστευτο χάρισμα συμβιβασμού και με επιχειρήματα να πείθει τους άλλους. Και όταν και εγώ μίλησα αργότερα με τον αείμνηστο στο Απόστολο Κουτούγια, γιατί ο τέταρτος είναι και ο χώρος των ομάδων, το έδαφος ήταν ήδη έτοιμο και συμφωνήσαμε αμέσως. Τα έργα προχώρησαν όλο το καλοκαίρι για να προλάβουμε την έναρξη. Στις αρχές Σεπτεμβρίου όμως με έβλεπε προβληματισμένο. Μου λέει κάποια στιγμή: Θανάση, κάτι σε απασχολεί. Κύριε Γιάννη, του λέω: ελπίζω να μην σας φανεί περίεργο. Έχουμε αλλάξει όλο τον τέταρτο, αλλά το μπάνιο παραμένει το ίδιο. Στην αρχή δεν του άρεσε καθόλου η ιδέα. Δεν χρειάζεται, μου λέει, είναι περιττό. Και ήδη έχουμε ξοδέψει αρκετά χρήματα σε όλα τα υπόλοιπα. Εντάξει, του λέω, και το αφήσαμε εκεί. Την επόμενη μέρα με παίρνει πρωί-πρωί και μου λέει: το σκέφτηκα όλο το βράδυ και έχεις δίκιο. Πρέπει να το αλλάξουμε. Και πήρα μάλιστα και κάποια τηλέφωνα σε κάποιους φίλους και βρήκα και τα χρήματα που χρειαζόμαστε. Αυτό νομίζω είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Άκουγε και υποστήριζε και δεν ήθελε να μας κόψει τον ελληνικό μας ενθουσιασμό. Και πάντα έβρισκε έναν τρόπο, νομίζω περισσότερο έχουμε καταλάβει πώς και από πού έβρισκε τα χρήματα, ώστε ήταν και ο βασικός υποστηριχτής μας, αλλά και ο βασικός οικονομικός ομοδότης πολλών δράσεων που κάναμε σαν ΧΦΕ.
Θα ήταν καλό στην εξόρμηση να παίξεις τα κάλαντα σε ακορντεόν. Μα κύριε Γιάννη, δεν ξέρω ακορντεόν. Θα σου δείξει ο τάδε, θα σου δώσει και το ακορντεόν. Θα κάνεις και πρόβες και θα πάρουν μεγάλη χαρά στον Εύρο. Φοιτητές από την Αθήνα στα χωριά σας βλέπουν σαν να έχετε έρθει από την Οξφόρδη, έλεγε. Και τα πράγματα έρχονταν έτσι που απλά εν τέλει ήξερες να παίζεις για πρώτη φορά τα κάλαντα με ακορντεόν στην εξόρμηση. Πριν ξεκινήσουμε κάθε φορά για τα σύνορα, μετά από το φόρτωμα αμέτρητων χαρτόκουτων στο πούλμαν, τον θυμόμαστε με το μπλε παλτό του να μας μαζεύει στο ναό στο Καρίτσι, να ανοίγουμε την κουρτίνα, να κάνουμε την προσευχή μας και να ξεκινάμε. Ήταν άνθρωπος πολύς προσευχής, την οποία χαριτολογώντας στην ερώτηση «Πού την πολλούν» απαντούσε στο προσευχοπωλείο. Στη συνεργασία μας στη ΧΦΕ, ο κύριος Γιάννης μας έμαθε πώς γίνεται ένας άνθρωπος να είναι και ρεαλιστής και ονειροπόλος. «Σκεφτείτε πέρα από τα τετριμένα», έλεγε. «Τι καινούριο θα έχει έναρξη? Σκεφτείτε κάτι τρελό. Θα μπορούσαμε να κάνουμε έναρξη για τη χρονιά αυτή σε κρουαζιερόπλιο. Αφήστε το μυαλό σας να σκεφτεί κάτι πιο πρωτότυπο». Μας φύτευε στο μυαλό ένα ξεβόλεμα, την καλή ανησυχία της εξέλιξης. Και αφού έμπαινε ο στόχος, πρώτος εκείνος σήκωνε τα μανίκια για να δουλέψει και να μας μάθει τον τρόπο του σκέπτεστε. Γι' αυτό ήταν πολύ μεγάλο σχολείο ο Ζαρταλούδης για όσους τον γνωρίσαμε. Αρχικά πρέπει να αναφέρω τη βαθιά του πίστη στο Χριστό. Ήταν ένας άνθρωπος της πίστης και της προσφοράς που είχε αφιερώσει τη ζωή του στη διακονία των νέων. Το χαρακτηριστικό του βέβαια ήταν ο νεανικός του ενθουσιασμός. Εκείνη την εποχή θυμάμαι στις ειδήσεις αναφέρονταν στον νεόν έφηβο Αντώνη Σαμαράκη που είχε ιδρύσει την Βουλή των Εφήβων. Είχαμε όμως και εμείς την ευλογία να έχουμε κοντά μας τον αιώνιο έφηβο της ΧΦΕ. Γεμάτος ενθουσιασμό διακονούσε το έργο και τους νέους. Σκεφτόταν συνεχώς καινούργια πράγματα και καινούργιες ιδέες. Δεν συμβιβαζόταν να επαναλαμβάνουμε κάθε χρόνο τα ίδια και τα ίδια, αλλά για να γίνει αυτό μας άκουγε και μας στήριζε σε όσα προτείναμε και σκεφτόμασταν. Παράλληλα, για τους πρωτοετής φοιτητές αλλά και για όλους μας, λειτουργούσε σαν ένας δάσκαλος. Αρχικά σεμιούσε στην αποστολή της Εκκλησίας μέσα στον κόσμο, αποστολή την οποία υπηρετούν πιστά η αδελφότητα και τα χριστιανικά σωματεία. Μέσα από τη μακρά και πολύχρονη εμπειρία του, σου μετέφερε με μια φρέσκια ματιά τις παλαιότερες δράσεις της ΧΦΕ στο σήμερα. Πολλές φορές συνηθίζουμε καθώς μεγαλώνουμε να έχουμε την τάση να ξεδανικεύουμε το παρελθόν. Ο Γιάννης Ζαρταλούδης δεν το είχε έντονα αυτό. Έχοντας ζήσει κοντά σε σημαντικές προσωπικότητες του έργου, σου μετέφερε τις δράσεις του παρελθόντος χωρίς τόμφο, αλλά με μια απλότητα όπου γινώσουν συμμέτοχους κι εσύ στον τρόπο που σκεφτόντουσαν οι παλαιότεροι και ήθελες αυτόν τον ενθουσιασμό να το μεταφέρεις στο σήμερα. Είχε μια έντονα, ευαίσθητη και καλλιτεχνική φύση. Από μια φωτογραφία, από ένα σύνθημα στον δρόμο, πάντα θα έβγαζε κάτι. Ένα νόημα πάνω στο οποίο μπορούσαμε να συζητήσουμε και να προβληματιστούμε. Θυμάμαι πολλές φορές κατά τη διάρκεια των εκδρομών και των εξορμήσεων να σταματά το λεωφορείο για να βγάλει μια φωτογραφία από κάτι που του έκανε εντύπωση. Νομίζω ότι έχει αξία να αναφέρουμε, γιατί δεν είναι τυχαίο, ότι είχε μια θέση ευθύνης σε μια μεγάλη ιδιωτική εταιρεία και συγκεκριμένα στον τομέα του ανθρώπινου δυναμικού. Ήξερε πώς λειτουργούσαν τα πράγματα στην κοινωνία. Ήταν κοντά στις μεγάλες αναγκές που συνέβαιναν. Γι' αυτό μπορούσε, νομίζω, να μιλήσει άνετα με εμάς τους νέους, συνδυάζοντας τη γνώση του παρελθόντος με τη γνώση του σήμερα. Είχε επίσης το χάρισμα να δένεται με τους ανθρώπους, να ανοίγεται, να κάνει και τους άλλους να ανοίγονται και να το συμβουλεύονται. Μας έκανε να αισθανόμαστε άνετα μαζί του. Χαρακτηριστικά θυμάμαι τις εξορμήσεις τα βράδια όταν καθόμασταν για να συζητήσουμε, καθότανε πάντα μαζί μας, από τον προβληματισμό και τις διάφορες συζητήσεις που είχαμε, μέχρι τα γέλια και τα πειράγματα, ήταν ένας από εμάς. Γινόταν ένα με την παρέα. Αυτό που θυμάμαι έντονα από τον αείμνηστο Γιάννη Ζαρταλούδη είναι η πηγαία του ευγένεια, που λειτουργούσε ως παράδειγμα για όλους μας. Ήταν ένας πραγματικός κύριος. Δεν τον άκουγες ποτέ να σηκώσει τον τόνο της φωνής του και χαρακτηριστικά θυμάμαι όταν απογοητευόταν, συνήθως έσκυβε το κεφάλι και καθόταν και παρέμενε σιωπηλός. Αλλά νομίζω το πιο χαρακτηριστικό του ήταν παρόλο που ήταν ο υπεύθυνος, παρόλο που ήταν μέσα σε όλα, παρέμενε πάντα ταπεινός. Στις δράσεις που κάναμε ήταν πάντα στις πίσω θέσεις και οι φοιτητές έβγαιναν μπροστά. Κάτι όχι και τόσο γνωστό είναι ο λεγόμενος κύκλος των αστυνομικών που οργάνωνε τη δεκαετία του 2000 ο Ιωάννης Ζαρταλούδης στο πλαίσιο της ΧΦΕ. Επειδή οι φοιτητές στις σχολές της αστυνομίας δεν ήταν διαθέσιμοι τις καθημερινές,
που γίνονταν οι κανονικοί κύκλοι της ΧΦΕ, ο Ιωάννης Ζαρταλούδης τους μάζευε τα Σαββατοκύριακα και τους έκανε ο ίδιος κύκλο μελέτης Αγίας Γραφής, αναλύοντάς τους κάποιο πνευματικό θέμα. Είχε δημιουργηθεί ένας ισχυρός πυρήνας δόκιμων αξιωματικών της αστυνομίας, οι οποίοι τροφοδοτούνταν πνευματικά με αυτόν τον τρόπο. Οι σημερινοί αξιωματικοί της αστυνομίας θυμούνται με μεγάλη αγάπη τον κύριο Γιάννη και θεωρούν ότι έχουν πάρει πολλά εφόδια από εκείνον για την μετέπειτα ζωή τους. Χαίρετε από τον Εθνικό Εύρο. Με τον κύριο Γιάννη είχαμε γνωριστεί στις αρχές της χιλιετίας που διανύουμε. Με τη δική του αγάπη και προσευχή είχε φροντίσει ώστε στους χώρους της ΧΦΕ να φιλοξενηθεί ένας κύκλος μελέτης από δοκίμους αξιωματικούς της αστυνομίας, και ο κύριος Γιάννης για μας δεν ήταν απλά ο κατηχητής μας, ήταν ο σύμβουλός μας, ο καθοδηγητής μας, ο άνθρωπος που σε κάθε επικοινωνία μαζί του σου έκανε να αισθανθείς ότι είσαι μοναδικός και ότι τίποτα δεν είναι αδύνατο. Έτσι, με τον νεανικό του φρίγος μας πήρε και αυτός μαζί του στις κατασκηνώσεις στον Παρνασσό, στις Πέτσες, στις εξορμήσεις των Χριστουγέννων, και γενικά ενδιαφερόταν για μας ακόμη και όταν φύγαμε από την Αθήνα και ήθελε να δούμε παντού και όπου για να πάμε και υπηρετούμε την μαρτυρία του Χριστού. Για τον ίδιο δεν επιδίωκε κάτι, ακόμη και τα χρόνια πολλά στη γιορτή του έκλεινε σύντομα το τηλέφωνο με την ευχή να μου είσαι καλά. Καλή ανάπαυση, κύριε Γιάννη. Κάθε καλοκαίρι, ο Ιωάννης Ζαρταλούδης δεν θα μπορούσε να λείπει και από την κατασκήνωση του Παρνασσού. Πολλοί αρχηγοί, υπαρχηγοί και ομαδάρχες ζητούσαν τις συμβουλές του για την προετοιμασία της κατασκήνωσης, τις οποίες βέβαια έδινε με μεγάλη χαρά αλλά και διακριτικότητα. Σχεδόν σε κάθε κατασκηνωτική περίοδο, το αρχηγείο τον καλούσε για να κάνει μια προβολή slides στα παιδιά, να συνομιλήσει με τους ομαδάρχες και να αναλύσει ένα πνευματικό θέμα στις κυρίες της κουζίνας. Είχε πάντα κάτι πρωτότυπο να μας πει ή να μας παρουσιάσει, ώστε να μας κεντρήσει το ενδιαφέρον και να μας δώσει ένα πνευματικό μήνυμα. Εκτός από την εσωτερική ιεραποστολή μέσω του χριστιανικού έργου, ο Ιωάννης Ζαρταλούδης προσέφερε και στην εξωτερική ιεραποστολή. Υπήρξε συνεργάτης του Αρχιεπισκόπου Αλβανίας κ. Αναστασίου κατά τα χρόνια της αναγέννησης της Εκκλησίας της Αλβανίας τη δεκαετία του 1990, αλλά και μετέπειτα. Οι κατασκηνώσεις εργασίας που διοργάνωνε τα καλοκαίρια στην Αλβανία με τους φοιτητές της ΧΦΕ και η συμμετοχή τους στις μαθητικές κατασκηνώσεις του Αρχιεπισκόπου Αναστασίου αποτέλεσαν μεγάλη παρακαταθήκη για τους Ορθόδοξους αδελφούς μας στην Αλβανία. Εκτός βέβαια από την Αλβανία, βοήθησε με πολλούς τρόπους και άλλες εξωτερικές ιεραποστολές. Με δική του πρωτοβουλία εκδίδεται από το 2000 και κάθε χρόνο μέχρι και σήμερα το ημερολόγιο της ΧΦΕ, του οποίου τα έσοδα δίδονται στην εξωτερική ιεραποστολή, ενισχύοντας το έργο του πατρός θεολόγου Αγιορείτη σε πολλά μέρη του κόσμου. Ταυτόχρονα με το να θυμόμαστε τον Γιάννη Ζαρταλούδη, πρέπει να θυμόμαστε και ότι δεν συμφωνούσαμε πάντοτε μαζί του, ούτε του κάναμε τη ζωή εύκολη. Και είναι πολύ καλό το να πούμε κάποια ωραία πράγματα σε ένα μνημόσυνο, αλλά πρέπει ταυτόχρονα να σκεφτόμαστε και πώς θα συνεχίσουμε ό,τι θα ήθελε να κάνει και πώς ό,τι έκανε δεν ήταν πάντα εύκολο ή, για την ακρίβεια, ήταν συνέχεια δύσκολο, αλλά δεν τα παρατούσε. Έχουμε πολλά να κρατήσουμε από τη ζωή και το έργο του Γιάννη Ζαρταλούδη. Εγώ αυτό που κρατάω είναι η βαθιά του πίστη, η αστήρευτη προσφορά του στους άλλους, η καλοσύνη του, αλλά και ο ενθουσιασμός του. Γιατί ο ενθουσιασμός δεν είναι θέμα ηλικίας, αλλά είναι θέμα ανθρώπου. Σας ευχαριστώ. Η αιωνία του η μνήμη, προσωπικά του χρωστάω πάρα πολύ, και αν μνήμη Αγίου είναι μίμηση Αγίου, μνήμη Ζαρταλούδη είναι μίμηση Ζαρταλούδη. Στις 27 Οκτωβρίου 2023 συμπληρώθηκαν 10 χρόνια από τότε που ο κύριος Γιάννης έφυγε από κοντά μας. Κι όμως είναι ζωντανός, ακριβώς επειδή όσο ζούσε γινόταν τα πάντα της πάση.
έβλεπε μια εικόνα του Θεού στο πρόσωπο καθενός από εμάς, χαρίζοντάς του ένα κομμάτι του εαυτού του. Καθένας μας κουβαλάει το κομμάτι του Ζαρταλούδη που θέλησε να κρατήσει. Ένα κομμάτι εμπειρίας από έναν άνθρωπο που πάλευε να εντοπίσει τις αδυναμίες του και να ανοίξει στη χάρη του Θεού για να τον γεμίσει φως. Πάντα αναρωτιόταν με ρεαλισμό: σήμερα οι χριστιανοί τι έχουμε να πούμε στους ανθρώπους? Η Εκκλησία, η ΧΘΕ, τι έχει σήμερα να πει? Κύριε Γιάννη, παρότι ποτέ δεν θέλατε τους επένους, σήμερα, 10 χρόνια μετά από τη μέρα που φύγατε για την ουράνια πατρίδα, σας απαντούμε. Έχουμε να πούμε στους ανθρώπους άεο ράκαμεν και ακικόαμεν, ότι η Εκκλησία δίνει στον άνθρωπο ζωή, δεν τον αφήνει στη σκουριά, τη φθορά και τον θάνατο. Και εσείς είστε μια κοντινή μας απόδειξη που την είδαμε, την ακούσαμε και τη ζήσαμε. Είστε τόσο ζωντανός που ενώ επιλέξατε να μην κάνετε δική σας οικογένεια, καταφέρατε σήμερα από εκεί ψηλά να ξαναμαζέψετε στο ναό του Καρίτσι τα αδέλφια σας και τα παιδιά σας και τα εγγόνια σας, και καθένας από εμάς να φέρει απόψε μέσα του το δικό του κομμάτι Ζαρταλούδη, τη δική του θύμηση, τη δική του εμπειρία από εσάς. Σας οφείλουμε πολλά. Συνεχίζουμε με άσπρα καράβια τα όνειρά μας, ζώντας την πρόκληση του ορίζοντα μέχρι να ξανανταμώσουμε στη σιγουριά κάποιου ρόδινου γυαλού. Άσπρα καράβια τα όνειρά μας για κάποιο ρόδινο γυαλό, άσπρα καράβια τα όνειρά μας. Θα κόβουν δρόμο και ένα δρόμο μυριστικό και βοδιαστό, θα κόβουν δρόμο και ένα δρόμο. Κι από ψηλά θα μας φωτίζει το φεγγαράκι το χλωμό, κι από ψηλά θα μας φωτίζει. Και θα αρμενίζουν ο χαρά μας ίσα στο ρόδινο γυαλό, άσπρα καράβια τα όνειρά μας.